Εσύ ξέρεις τι σημαίνει ο όρος πεταλούδας? Στην νεοελληνική σημαίνει μεταφορικά δραπέτης και χρησιμοποιείται στις περιπτώσεις υποδίκων που καταβάλουν επίμονες προσπάθειες για να δραπετεύσουν από τη φυλακή. Πώς προέκυψε όμως αυτό? Πεταλούδας ήταν η προσωνυμία του Γάλλου Ανρί Σαριέρ, ενός Γάλλου ποινικού κατάδικου που εξέτησε την ποινή του στη διαβόητη φυλακή του νησιού του Διαβόλου, μιας γαλλικής κτήσης στη Νέα Γουινέα. Ο Ανρί Σαριέρ απέκτησε την προσωνυμία Πεταλούδας λόγω ενός τατουάζ που είχε στο στήθος του και το οποίο παρίστανε μια πεταλούδα. Ο Πεταλούδας, κατάδικος ύστερα από δικαστική πλάνη, υπέστη εξευτελιστικά βασανιστήρια από τους δεσμοφύλακές του και παρέμεινε στην απομόνωση για 3 ολόκληρα χρόνια, επειδή αποπειράθηκε να δραπετεύσει πολλές φορές. Τελικά, κατάφερε να δραπετεύσει από την εφιαλτική φυλακή του, κατασκευάζοντας μια σχεδία από δέρματα ζώων και ταξιδεύοντας πάνω σε αυτήν για 17 ολόκληρες ημέρες μέσα στον Ειρηνικό ωκεανό. Η αυτοβιογραφία του Πεταλούδα έγινε παγκοσμίως γνωστή χάρη στην ομώνυμη ταινία του 1973 με σκηνοθέτη τον Αμερικανό Φράνκλιν Σάφνερ και πρωταγωνιστές τον Στιβ Μακκουίν και τον Ντάστιν Χόφμαν.